κάνετε και κοινοποιήστε το. Λοιπόν, έχουμε ένα challenge εδώ πάνω, τον φίλο μου τον Γιάννη. Συγκεκριμένα κάνει κάποια τέλεια, θα έλεγα, μπαλνταδάκια ή μαχαιριά. Θα τον ταγκάρω οπότε, για να δείτε κιόλας και τη δουλειά του. Εγώ ό,τι έχω δει ένα προς ένα μου αρέσουν όλα. Λοιπόν, του ζήτησα τι μπορεί να κάνει για να μου δώσει με έκπτωση κάτι ή παράδειγμα στο δωρεάν. Βασικά το δωρεάν μου το είπε από μόνος του, να είμαι ειλικρινής. Εγώ τον είπα κάτι για έκπτωση, έτσι, γιατί μου αρέσει λίγο το παιχνίδι. Σε αυτή την περίπτωση μου πρότεινε, αν έχω πάνω από 1000, αλλά έχω 1700 ακόλουθους, θα μου το δώσει με 60% έκπτωση ή ακόμη για δωρεάν με 5.000. Οπότε σας παρακαλώ please, κάντε λίγο εγγραφή πάνω στο TikTok να γίνουμε